Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Είμαστε και απόψε μαζί για να σχολιάσουμε λίγο την επικαιρότητα, την κεντρική αλλά και την τοπική. Πέρασαν αρκετές μέρες από τότε που ήμασταν πάλι μαζί σας και διέτρεξαν πάρα πολλά γεγονότα τα οποία θέλουν και χρήζουν μιας αναλύσεως και μιας από μέρους μας ενδοσκοπήσεως. Φίλες και φίλοι, ξεκινάω από τον κύριο Μητσοτάκη. Ο κύριος Μητσοτάκης φαίνεται να ανησυχεί για την άνοδο των πατριωτικών κομμάτων στην Ευρώπη. Ίσως να έχει τοποθετηθεί ο ίδιος, να έχει αυτοχρηστεί ως ο τιμητής του δικαιωματισμού, του αριστερισμού, διότι αριστερό κόμμα έχει κάνει τη Νέα Δημοκρατία, τα έχω πει πάρα πολλές φορές, τουλάχιστον την έχει απεκδίσει από τον πατριωτικό της χαρακτήρα, με ενέργειες και πρωτοβουλίες, χωρίς να προβεί σε καταστατικό συνέδριο στο όφιλε, αλλά Μητσοτάκης είναι αυτός, ό,τι θέλει κάνει, η ανυπαρξία και αντιπολιτεύσεως και η ηρεμία του πολιτικού σκηνικού τον ευνοούν. Έλεγα, φίλες και φίλοι, ότι διάβαζα σήμερα ότι ανησυχεί για την άνοδο της ακροδεξιάς, λέει αυτό, των πατριωτικών κομμάτων. Εμείς, εν πάση περιπτώσει, όπως θέλει, τα βαφτίζει στην Ευρώπη. Ίσως του έμεινε κανένα πολιτικό κουσούρι από όταν ήταν μικρός, γιατί μας δουλεύουν εδώ όλοι τους. Όταν ήταν μικρός λοιπόν ο κύριος Μητσοτάκης, λέει τώρα, έλεγε και ο μπαμπάς του, Χιός Χωρέστον, ότι βρίσκονταν αυτοεξόριστοι εις Παρισίους, το πώς διαβιούσαν τώρα σε ένα τόσο φτηνό μέρος όπως το Παρίσι, πολιτικά αυτοεξόριστοι, γιατί τους έδιωξε η κακά Χούντα, είχαν χάσει δηλαδή το λουφέ της εξουσίας και το λουφέ των μισθών. Ίσως του έμεινε από τότε και μετέπειτα όταν επέστρεψε ο μπαμπάς του ως παλιός κεντρός, αφού διέλυσε την Ένωση Κέντρου με την Αποστασία, και βεβαίως εγένετο οικέτης ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης του Καραμαλή, του Μεγάλου, για να τον πάρει από τα ζήτητα, διότι δεν τον ήθελε ούτε η αριστερά ούτε το κέντρο, αφού το κέντρο κατ' ουσίαν το διέλυσε με την Αποστασία του 1965 και υπήρξε πρόξενος κατά μεγάλο ποσοστό και των μετέπειτα πολιτικών δεινών, εκτροπών κτλ. Που όμως απεδείχθηκαν θαυματουργές, θα εξηγήσω άλλη φορά, γι' αυτό το έχω εξηγήσει στο παρελθόν. Έλεγα λοιπόν ότι η άνοδος της λεγόμενης ακροδεξιάς κατά τον κύριο Μητσοτάκη, πατριωτικών κομμάτων κατ' εμάς, φαίνεται ότι ανησυχεί τον αστικό γόνο. Τον γόνο, τον πορφυρογέννητο, ο οποίος, επαναλαμβάνω, έζησε εις Παρισίους ως αυτοεξόριστος, μετά γύρισε ο μπαμπάς του ως οικέτης του Καραμαλή, τον έφερε στη δεξιά, γιατί δεξιά ήταν τότε η Νέα Δημοκρατία ακόμη, και λίγο αργότερα μέχρι επί Αβέροφ και επί Σαμαρά. Τον έφερε σόγαμπρο λοιπόν, ήταν άστεγος, τον έκανε αρχηγό η Νέα Δημοκρατία ο Αβέροφ, έγινε πρωθυπουργός χάρη της Νέας Δημοκρατίας και τώρα φτύνει εκεί που παλιότερα οικέτευε. Δηλαδή στη δεξιά παράταξη, την οποία στην ουσία έχει κάνει καρικατούρα. Αλλά γιατί δεν πήγαινε ο κύριος Μητσοτάκης να γίνει αρχηγός στο ΣΥΡΙΖΑ ή στο ΚΚΕ να τελειώνουμε? Αφού δεν του αρέσει η δεξιά, θα μπορούσε να γίνει εκεί. Φίλες και φίλοι, πρέπει να σας πω ότι βιώνουμε μια βαριά θεσμική κρίση. Έχω και τον κύριο Έκτορα εδώ που δεν κάθεται καλά. Μια βαριά θεσμική κρίση. Και η θεσμική κρίση έχει αγγίξει, ή μάλλον με υπαιτιότητα κυρίως, της Προέδρου της Δημοκρατίας, η οποία και στο παρελθόν έχει δημιουργήσει ούκο λίγες εστίες τριβών, όπως ήταν εκείνη με το Ευαγγέλιο που αρνήθηκε να φιλήσει όταν κρατούσε στα χέρια του Ιερώνυμος, όπως ήταν με το άγημα της Σχολής Ευελπίδων έξω από τη Μητρόπολη που ζήτησε να γίνουν λίγο μελέες και πολλά άλλα ακόμη. Η κυρία λοιπόν Πρόεδρος της Δημοκρατίας φαίνεται, το είπαμε και την προηγούμενη φορά, ότι κομματίζεται ως μειόφιλε, διότι ο θεσμός που ενσαρκώνει είναι υπερκομματικός κατεξοχήν και είναι ο εκφραστής της ενότητας του έθνους, της ενότητας του κράτους, της ενότητας της πολιτικής και όχι της φατρίας της πολιτικής. Φαίνεται όμως πως η κυρία αυτή, η κυρία Σακελαροπούλου, δράτεται όπως την συμβουλεύουν οι δικαιωματιστές συμβουλοί της, διαβάζουμε, της ευκαιρίας που υφίσταται, δηλαδή της επιθέσεως που η Εκκλησία εξαπέλυσε, θα εξηγήσω παρακάτω, μάλλον καθυστερημένα και μάλλον διχαστικά, κατά της πολιτείας για τον νόμο, τον νόμο για το γάμο ομοφυλοφίλων, και στην ουσία λοιπόν φαίνεται ότι τη σπρώχνουν την κυρία Σακελαροπούλου οι δικαιωματιστές συμβουλοί της να εκμεταλλευτεί την περίσταση, να το παίξει ως διοκόμενη της Εκκλησίας και στην ουσία να ζητήσει από τον κύριο Μητσοτάκη και από το σύστημα Μητσοτάκη, κακά τα ψέματα το πολιτικό, μία ακόμη τετραετία.
σαν αυτή που τα κατάφερε τόσο καλά, ώστε να βρίσκεται κατά τις μετρήσεις στο ναδύρ της εκτιμήσεως των ψηφοφόρων. Όχι και ως θεσμός, αλλά και η ίδια ως ενσάρκωση αυτού του θεσμού. Να πάω λίγο τώρα στην άλλη πλευρά, στην Εκκλησία. Η Εκκλησία υπό τον Κύριο Ιερώνυμο υπέστη αλλεπάλληλες ήττες. Ετρώθη το κύρος της, επί πανδημίας στην ουσία αποποιήθηκε η ίδια ακόμη και του υπερβατικού, θα έλεγα μυστηριακού χαρακτήρα της Ορθόδοξης Χριστιανικής θρησκείας, διότι όταν σε καιρό συμφοράς, γιατί η πανδημία είναι μια συμφορά, μια ασθένεια, μια συμφορά. Όταν σε καιρό συμφοράς κλειδώνεις τους ναούς κατά την επιβολή της πολιτείας και σύμφωνα πάντοτε, προφανώς με τις ενδείξεις, με ανταλλάγματα. Αντί να ανοίξεις τους ναούς, να γίνουν λιτανίες, ώστε να μπορείς να απευθυνθείς στο υπερβατικό και θείο για την θεραπεία ακόμη των ανθρώπων. Γιατί θυμάστε ότι γινόταν λιτανίες κατά της ξηρασίας, κατά της ανομβρίας, ώστε να υπάρξει, ας το πούμε, επίνευση του θείου ή κατά των ασθενειών. Αυτά δεν εγένοντο. Κατήργησε στην ουσία, αυτοκαταργήθηκε η Ελλαδική Εκκλησία υπό τον Κύριο Ιερώνυμο. Απέτελεσε τον βραχίωνα του κράτους σε πάρα πολλές, επαναλαμβάνω, αντιθρησκευτικές αποφάσεις και τώρα έκρινε σκόπιμο ότι μπορεί να εκμεταλλευτεί, ας το πούμε έτσι, την αντίδρασή της στο νόμο για το γάμο ομοφυλοφίλων με την κατ' εμέ διαιρετική προσέγγιση ότι δεν θα κληθεί η πολιτεία στην Κυριακή της Ορθοδοξίας και την 25η Μαρτίου. Αλλά τέτοιες τελετές και τέτοιες επέτειοι συμβολίζουν κατεξοχήν την ενότητα της πολιτείας και της θρησκείας που από πολλών ετών πήγαν μαζί λόγω των δεσμών της δουλείας που είχε το ελληνικό κράτος και νομίζω ότι ήταν άστοχο και διαιρετικό από πλευράς του Ιερώνυμου και καθυστερημένο. Πρέπει να σας πω ότι έχασε την εσωτερική ψηφοφορία, δηλαδή νεότεροι ιεράρχες αντέδρασαν σε αυτή την πρόθεση να αποκλείσει τους εκπροσώπους της πολιτείας, επαναλαμβάνω, καθυστερημένη και μάλλον διαιρετική, γιατί δεν είχε μια συνέχεια και συνάφεια με τα προηγούμενα, να αποκλείσει λοιπόν τους εκπροσώπους της ελληνικής πολιτείας από τις τελετές και τις επετείους της Κυριακής της Ορθοδοξίας και της 25ης Μαρτίου, το οποίο κατ' εμέ ήταν υπερβολικό, ήταν διαιρετικό, είναι διαιρετικό και καθυστερημένο, γιατί επαναλαμβάνω τέτοιες τελετές και τέτοιες επέτειοι σηματοδοτούν και συμβολίζουν τη μακραίωνη συμπόρευση Εκκλησίας και ελληνικού κράτους, η οποία δεν διασπάται επουδενή. Ο κύριος Ιερώνυμος φαίνεται ότι ήρθε η ώρα να απέλθει, να δώσει χώρο σε νεότερους. Η Εκκλησία υπέστη πολλές ήττες και το Ορθόδοξο πλήρωμα επί των ημερών του. Η αντίδραση την οποία εκδήλωσε κατά των νομοθετημάτων αλλά και των πρωτοβουλειών, θα έλεγα, αντιχριστιανικού χαρακτήρα κυβερνήσεως και της κυρίαρχης πνευματικής εντός εισαγωγικών βάλτε και πολιτικής ελίτ ήταν ανεμικές και σήμερα αυτά τα οποία κάνει φαντάζουν, θα έλεγα, οξύμορα και πάρα πολύ μακριά από τη συνέχεια και τη συνάφεια του δικού του υποτονικού παρελθόντος. Τώρα ο κύριος Μαρινάκης, και τελειώνω με αυτό τα κεντρικά, και ο κύριος Μητσοτάκης έκριναν, αντί να προβάλλουν άλλα ζητήματα, ότι η περιουσία του κυρίου Κασελάκη και τα αστακοκάραβα, όπως τα λένε, είναι ένα σημείο στο οποίο θα έπρεπε να τον πλήξουν. Αλλά κύριε Μαρινάκη, αν επισέλθουμε στον έλεγχο του έσχες, που δεν έγινε ποτέ πόθεν, δεν διερευνήθη ποτέ το πόθεν, όλων των κυρίαρχων πολιτικών οικογενειών στην Ελλάδα, αλλά ακόμα και της πλειοψηφίας των βουλευτών, νομίζω ότι θα έχει πρόβλημα το πολιτικό σύστημα. Ακόμη και το ίδιο η ευρεία πρωθυπουργική οικογένεια, της οποίας ο πλούτος είναι τρομερός. Αλλά πόθεν δεν υφίσταται. Συνεπώς, ας είστε λίγο πιο προσεκτικοί εις ό,τι αφορά τον κύριο Κασελάκη. Δεν μας ενδιαφέρει ο κύριος Κασελάκης, μας ενδιαφέρει η προσέγγιση. Η προσέγγιση είναι ότι όλος ο πολιτικός κόσμος δυστυχώς πάσχει πολύ στη δικαιολόγηση του πλούτου του κατά μεγάλο ποσοστό, ενώ υπάρχει έσχεση λοιπόν δεν υπάρχει πόθεν. Λοιπόν, ας είστε λίγο προσεκτικοί με τα στακακόραβα του κυρίου Κασελάκη. Μπορεί να είναι νόμιμα, μπορεί να είναι παράνομα, μπορεί να είναι και νόμιμα. Και ο κύριος Κασελάκης να έχει πηγές πλουτισμού πιο νόμιμες από πολλούς εκ των πολιτικών μας, οι οποίοι δείχνουν μόνο το έσχες και δεν δείχνουν το πόθεν. Αυτή είναι η δική μου
προσέγγιση. Εις ό,τι αφορά τα τέμπη τώρα και τελειώνω με τα κεντρικά πολιτικά ζητήματα, νομίζω ότι για μία ακόμη φορά απεδείχθη ότι η λειτουργία εξεταστικών επιτροπών για την κρίση επί σοβαρών ζητημάτων που ενέχουν ενδείξεις πολιτικών ευθυνών, μάλλον ποινικών ευθυνών πολιτικών προσώπων, είναι αλυσιτελής και θα έλεγα φαινάκι και θα έλεγα και μάλλον πρόσχημα για την αθώωση όσων πιθανόν έχουν τέτοιες ευθύνες. Από το φάκελο της Κύπρο ακόμη και μέχρι τη Siemens, μέχρι την Novartis και μέχρι σήμερα αποδεικνύεται μάτι και τα λοιπά, αποδεικνύεται ότι οι εξεταστικές επιτροπές στην ουσία ουδέν αποδίδουν και στην ουσία ευτελίζουν την απόπειρα διερεύνησης ποινικών ευθυνών πολιτικών προσώπων. Και θέλω σε αυτό το σημείο για μία ακόμη φορά, τα είπα και την προηγούμενη, να πω ότι δεν είναι δυνατόν πλέον να σταθεί η ασυλία, η βουλευτική ασυλία επί μείζωνων ζητημάτων. Η βουλευτική ασυλία πρέπει να καταργηθεί, ο νόμος να τροποποιηθεί και οι πάντες να δικάζονται, εφόσον επιτρέπεται και αυτό στους δικαστές, δυστυχώς έχουμε και εκεί κάποια ζητηματάκια, να δικάζεται οι πολιτικοί, να δικάζονται από το φυσικό τους δικαστή, όπως δικάζονται όλοι οι Έλληνες. Διότι αν οι χειρούργοι, οι γιατροί πηγαίνουν και αυτοί στον ιατρικό σύλλογο για να δικαστούν για πιθανά σφάλματα που κάνουν κατά την άσκηση των καθηκόντων τους, ή εν πάση περιπτώσει οι υπτάμενοι πηγαίνουν και αυτοί για να δικαστούν στο Συμβούλιο των Υπταμένων όταν δείχνουν κανένα αεροπλάνο, ή οι καπεταναίοι όταν πνίγουν κανένα καράβι πηγαίνουν και αυτοί στο Σύλλογο των Εφοπλιστών ή των Καπεταναίων, αποτέλεσμα δεν βγάζουμε. Άρα λοιπόν νομίζω ότι υπάρχει μια, θα έλεγα, παραβίαση της ισονομίας και της ισότητας των πολιτών, η οποία πρέπει κάποια στιγμή να τελειώσει. Και η χαροκαμένη αυτή μάνα, η Σπαρτιάτισσα την έλεγα μάνα των τεμπών, απέδειξε με το θάρρος της και με τις ενέργειες τις οποίες έκανε ότι το πολιτικό σύστημα πρέπει να ντρέπεται, γιατί ανέχεται όλα αυτά τα χρόνια και μάλιστα στην ουσία προφυλάσσει και πριμοδοτεί τη λεγόμενη απαράδεκτη κατ' εμέ ασυλία, βουλευτική ασυλία. Φίλες και φίλοι, θα ήθελα σήμερα ακόμη να ασχοληθώ με ένα ζήτημα το οποίο έχω ασχοληθεί και στο παρελθόν. Πρέπει να σας πω ότι είμαι κατεξοχήν άνθρωπος που όχι μόνο τιμά επαγγελματικά ως δημοσιογράφος, αλλά και προσωπικά το ελληνικό επιχειρήν και το ηπειρωτικό επιχειρήν. Το ηπειρωτικό επιχειρήν δυστυχώς δεν έχει και πολλούς πυλώνες, άρα δεν έχουμε την πολυτέλεια να το πλήττουμε. Έχει τους πυλώνες της πτηνοτροφίας, έτσι. Πτηνοτροφικός συνεταιρισμός και Νητσάκος, έχει τους ξενοδοχειακούς πυλώνες, είναι γνωστοί, και έχει και τους πυλώνες, θα σταματήσω σε αυτό και θα αναφερθώ, της εμφιαλώσεως νερού. Κυρίως στα πρόσωπα και στις επιχειρήσεις δύο μεγάλων εταιριών εμφιαλώσεων, του Βίκου και του Χίτου, τους οποίους ο υπογράφων, ο ομιλών μάλλον, γιατί έμεινε ακόμα στο υπογράφων, γνωρίζει προσωπικώς, έχει προσωπικές σχέσεις και γνωρίζει καλά και τους ευχαριστεί γι' αυτό ανθρώπους και από τις δύο οικογένειες. Βλέπω θέλει να κατέβει αυτός, και από τις δύο οικογένειες, οι οποίες τον τιμούν με την παρακολούθηση. Αλλά πρέπει να πούμε και ορισμένα πράγματα τα οποία ως μεταφορείς, ως σημάντες, ως μεταφορείς δηλαδή, τις γνώμες των πολιτών θα πρέπει να εκφράσουμε. Τιμούμε και το Βίκο και το Χίτου. Πρέπει να σας πω όμως ότι ακούω όλο και συχνότερα έως πού μπορεί να φτάσει. Διερωτώνται πολίτες. Εμείς επαναλαμβάνω, είμαστε οι μάντες μεταφοράς ανησυχιών, επένων, κατακρίσεων της κοινής γνώμης προς το δημόσιο χώρο, η οποία κοινή γνώμη δεν έχει δυνατότητα πλέον, αν και τα κοινωνικά δίκτυα δίνουν σε πολλούς αυτή τη δυνατότητα, δεν έχει σε ευρύ πλάνο τη δυνατότητα να απευθύνεται όπως εμείς προς τον κόσμο. Με δύο πρόσφατες αποφάσεις λοιπόν που ελήφθησαν την ίδια μέρα, διαβάζω το ρεπορτάζ των ημερών, προμηνός περίπου, η Γενική Διεύθυνση Χωροταξικής Περιβαλλοντικής, τα διαβάζω μέσα αυτά, και Αγροτικής Πολιτικής, Διατμήματος Περιβαλλοντικού και Χωρικού Σχεδιασμού, τροπή της ΑΕΠΟ για τις δύο μεγάλες βιομηχανίες που προανέφερα, εμφιαλώσεις νερού, που λειτουργούν στα Ιωάννινα. Και σύμφωνα με αυτές τις τροποποιήσεις, από η μεν
η πυρωτική βιομηχανία εμφιαλώσεων ΑΕ, Βίκος, που είναι εγκατεστημένη και λειτουργεί στη θέση Μεσοβούνου της κοινότητας Νεγράδων, από την ετήσια αντλούμενη ποσότητα νερών αυξάνεται από τις 400.000 κυβικά μέτρα στα 560.000 κυβικά μέτρα. Της ΔΕ Χήτος Ανώνυμη Βιομηχανική και Εμπορική Εταιρεία, λοιπόν, της κοινότητας Περιβλέτου, με βάση τροποποίηση αυξάνεται η συνολική άντληση νερού ετησίως από τις 300.000 κυβικά στα 420 κυβικά μέτρα. Όπερ σημαίνει ότι περίπου ακόμη φτάνουμε σε αντλήσεις που αντιστοιχούν σε μία ακόμη βιομηχανία. Δηλαδή, οι δύο βιομηχανίες τραβούν επιπλέον νερό από τις ηπειρωτικές πηγές για μία ακόμη βιομηχανία. Πρέπει να σας πω ότι από πλευράς φιλοσοφικής προσεγγίσεως, ο ομιλών, επαναλαμβάνω, φιλοσοφικής και πολιτικής προσεγγίσεως, είναι κατά της εκμετάλλευσης από ιδιώτες των νερών, του αέρα, των λιμανιών, των αεροδρομίων κτλ. Αλλά αυτό παρέλκει, είναι μια προσέγγιση πολιτική, δεν μας αφορά αυτή τη στιγμή, μας αφορά όμως αυτή τη στιγμή κάτι άλλο. Σε μια χώρα που πραγματικά, σύμφωνα με τις μετρήσεις, πολύ λίγοι των Ελλήνων δείχνουν εμπιστοσύνη όχι μόνο στους θεσμούς, και στους θεσμούς βέβαια, αλλά κυρίως και στο δημόσιο, στις υπηρεσίες του δημοσίου, τις οποίες θεωρούν κατά μεγάλο ποσοστό διαβλητές, για να μην πω τίποτα χειρότερο. Λοιπόν, είμαστε υποχρεωμένοι, επαναλαμβάνω, να στηρίζουμε μεν τις μεγάλες μας βιομηχανίες, απ' την άλλη πλευρά να εκφράζουμε και τις ανησυχίες, όχι τις δικές μας μόνον, αλλά και αυτές που εκφράζουν οι πολίτες. Ήθελα σήμερα λοιπόν, το κάνει το Τζαφ News ήδη γραπτά, και από αυτή την εκπομπή, τη σημερινή των Λήξεων, να απευθυνθώ προς κάθε αρμόδιο και ιδιαίτερα προς την Διεύθυνση Υδάτων της αποκεντρωμένης περιφέρειας Ηπείρου, της οποίας δεν αμφισβητώ ότι όλα έγιναν νόμιμα, οι αποφάσεις λήφθησαν νόμιμα κτλ. Για τις υπεραντλήσεις. Όμως, από εκεί που ξεκίνησαν οι δύο λαμπρές βιομηχανίες μέχρι το επίπεδο που έφτασαν σήμερα, μεσολαβούν πάρα πολλά εκατομμύρια κυβικά νερού. Παναλαμβάνω, το νερό είναι αγαθό. Άλλο οι προσωπικές σχέσεις, άλλο το νερό. Άρα λοιπόν αυτά τα εκατομμύρια κυβικά νερού που αντλήθηκαν είναι πρόσθετα από εκείνο το βάρος που είχαν αναλάβει πριν. Βεβαίως προόδευσαν οι εταιρείες, βεβαίως έβγαλαν πολλά χρήματα, βεβαίως βοήθησαν σε πάρα πολλές δραστηριότητες το κοινωνικό σύνολο, βεβαίως βοήθησαν στην πάταξη της ανεργίας, αλλά υπάρχει, και τη μεταφέρομαι, μια μορφής ανησυχία. Ερωτώ τη Διεύθυνση Υδάτων, λοιπόν, ευθέως. Γιατί εγώ δεν έχω δει, επαναλαμβάνω, δεν είμαι ειδικός και θα ζητήσω και, όχι συγγνώμη, δεν κάνω κάτι, τη δουλειά μου κάνω, θα το πω, αν μου το πούν. Γιατί επί ένα μήνα περίπου απευθύνω ερωτήματα και κανείς δεν απαντά. Ερώτημα. Υπάρχει συγκεκριμένη μελέτη αποθέματος υδροφόρου ορίζοντα στην περιοχή των αντλήσεων των δύο εταιριών? Αν ναι, με υπογραφή, τι προβλέπει αυτή η μελέτη? Πόσα εκατομμύρια κυβικά μπορούν να αντλήσουν και για πόσα χρόνια εταιρείες? Σε πόσο βάθος? Και ποια είναι η αντοχή του υδροφόρου ορίζοντος σύμφωνα με τη μελέτη, αν υπάρχει? Να μας τη δείξουν οι αρμόδιοι. Εάν δεν υπάρχει μελέτη, πώς γίνονται οι γνωμοδοτήσεις? Στο περίπου? Ρωτάω, επαναλαμβάνω, ρωτάνε οι πολίτες, ρωτάω κι εγώ. Εγώ είμαι και άσχετος, πιθανώς και οι πολίτες. Επαναλαμβάνω, σεβόμεθα και υπολοιπτόμεθα και αναγνωρίζουμε, αλλά εκφράζουμε και εύλογες απορίες. Επαναλαμβάνω, υπάρχει μελέτη αποθέματος υδροφόρου ορίζοντα? Τι προβλέπει? Πόσο δυναμικό αντλήσεως κατ' έτος, προσέξτε τις λέξεις, και επί πόσα έτη αντέχει ο συγκεκριμένος υδροφόρος ορίζοντας του τέστην, για να έχουν και τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας νερό. Εμείς δεν είμεθα κομμουνιστές, χαιρόμεθα με την πρόοδο των εταιριών, των καπιταλιστών που τις λένε κομμουνιστές, γιατί προσφέρουν και αυτοί. Όμως πρέπει να ρωτάμε. Δεν πρόκειται για κάτι άλλο εδώ, πρόκειται για το νερό. Άρα λοιπόν θα παρακαλούσα πάρα πολύ, γιατί πολλοί ρωτούν και το Τζαφ News και εμείς ρωτάμε, πόσα χρόνια και πόσα εκατομμύρια κυβικά και επί πόσα έτη και σε ποια βάθη
μπορεί να αντέξει ακόμα υδροφόρος ορίζοντας αν υπάρχει τέτοια μελέτη. Την περιμένουμε, θα έχουμε πάρα πολύ ενδιαφέρον να τη δούμε. Εάν δεν μπορούν να απαντήσουν οι υπηρεσίες, γιατί πιθανώς είναι απασχολημένες, αν υπάρχει μελέτη, θα πατάνε πάνω στη μελέτη, φαντάζομαι, και θα μας το πούν. Αν δεν υπάρχει μελέτη, θα πρέπει να μας πούν πού πατάνε. Μυρίζουν τα νύχια τους, διαβάζουν τα σύννεφα, πώς γνωμοδοτούν και μέχρι πότε και με ποιο βάθος, σε ποιο βάθος και σε πόσα εκατομμύρια κυβικά θα γνωμοδοτούν θετικά. Θα παρακαλούσα λοιπόν, επαναλαμβάνω, στηρίζουμε και το έργο και την αξία. Αλλά παράλληλα είμεθα πολίτες και δεν είμεθα πρόβατα και δικαιολογούμεθα μετά τις συνεχείς αποφάσεις αυξήσεως κατά εκατομμύρια κυβικά, δεν μιλάμε για χιλιάδες κυβικά, των αντλήσεων των 2 εταιριών, έχουμε υποχρέωση, έχουμε όχι μόνο δικαίωμα αλλά και υποχρέωση να ρωτάμε μέχρι πότε, σε ποιο βάθος και σε ποιο εύρος εκατομμύριων κυβικών αντλήσεως αντέχει ο συγκεκριμένος υδροφόρος ορίζοντας των πηγών οι οποίες αναφέρονται και από τις οποίες απαντούν το νερό, ούτως ώστε να μπορεί να γίνει και μία εκτίμηση, να καθησυχαστούν οι ανησυχούντες ευλόγως ότι για τα επόμενα 30, 40, 50 χρόνια θα έχουμε νερό χωρίς να έχουμε προβλήματα. Απλά τα ερωτήματα. 1,5 μήνα τα βάζω, δεν έλαβα απάντηση. Θα παρακαλούσα λοιπόν, επειδή το δημόσιο κάνει πολλή δουλειά, ξέρετε, και μπορεί να είναι και απασχολημένοι άνθρωποι, αφού δεν μπορεί η Διεύθυνση Υδάτων ή άλλες υπηρεσίες, ας μας πούνε οι βιομηχανίες ότι εμείς έχουμε την τάδε μελέτη, η οποία κύριε Τζαφά προβλέπει αυτά, να είστε ήσυχος, να είναι ήσυχοι όσοι σας διαβάζουν και όσοι σας παρακολουθούν, δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Εν αναμονή λοιπόν των απαντήσεων, εφόσον είναι, επαναλαμβάνω, απασχολημένες οι εταιρείες, θα θέλαμε από τους αδερφούς Χίτρε και τον κύριο Σεπετά, γιατί περί αυτών ομιλώ τώρα, γιατί για αυτούς αφορούν τα αιτήματα και οι αποφάσεις, να μας πούν, να μας διαφωτίσουν εμάς τους ασχέτους και πιθανώς κάποιους από αυτούς που ανησυχούν, τι ακριβώς προβλέπεται από αυτές τις μελέτες. Φίλες και φίλοι, θα ήθελα να κλείσω το σημερινό σημείωμα με το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, στο οποίο διαβάζω, ήρθε το θέμα και στο Δημοτικό Συμβούλιο, πάρα πολλοί ανησυχούν για το μέλλον του με τα νέα μέτρα, με τα ιδιωτικά πανεπιστήμια κτλ. Θα ξεκινήσω από τις μελέτες ανεξάρτητων αρχών, οι οποίες δυστυχώς τοπική αυτοδιοίκηση και πανεπιστήμια επί χρόνια, ελληνικά δημόσια πανεπιστήμια, φωτογραφίζουν ως πηγές διαφθοράς, σπατάλης και κακοδιαχειρήσεως. Μήπως θα έπρεπε να ερωτήσουν αυτούς πριν χρόνια τι ακριβώς πράττουν και πώς το πράττουν? Ένα κρατούμενο. Γιατί τόσο αργά καθυστερούν να αγχώνονται? Επαναλαμβάνω, ανεξάρτητες αρχές, όπως η Αρχή Διαφάνειας και άλλες αρχές του κ. Ρακιτζή παλιότερα, οι επιθεωρητές δημοσίας διοικήσεως, έχουν βρει ούκο λίγα μαργαριτάρια στον βίο της αυτοτέλειας των ελληνικών πανεπιστήμιων και κυρίως στην κατασπατάληση ευρωπαϊκών πόρων για έρευνες κτλ. Για μελέτες. Γιατί τώρα λοιπόν τους ήρθε? Διαβάζω ότι η κυρία Τσουμάνη, μου είναι και συμπαθής, τέος κνήτησα, εδώ στα Γιάννα, ενδιαφέρεται για το πανεπιστήμιο. Μα αυτοί οι ακνήτες έκαναν ό,τι μπορούσαν για να το κομματικοποιήσουν. Μαζί με τους άλλους βέβαια της άλλης πλευράς και τους άλλους και τους άλλους και τους άλλους. Τώρα τους έπιασε ο πόνος αυτούς και τους καθηγητές και τους διοικητικούς που κατά κύριο λόγο προσελήφθησαν στο ίδρυμα, στα ιδρύματα ανά την Ελλάδα και στο δικό μας τα Γιάννηνα, με αδιαφανείς διαδικασίες και με ρουσφετάκια των υπουργών και των βουλευτών. Τώρα ανησυχούν για το πανεπιστήμιο, για το δημόσιο χαρακτήρα του και τις προοπτικές επιβίωσής του. Έπρεπε λίγο νωρίτερα. Φίλες και φίλοι, αυτά τα ολίγα είχα να πω σήμερα. Επαναλαμβάνω, περιμένω με μεγάλη αγωνία τις απαντήσεις που θα μας δώσουν σίγουρα και γραπτές αλλά και προφορικά. Είτε αρμόδιες υπηρεσίες, κυρίως για την υπεράντληση αυτή όπως φαίνεται των νερών, ώστε να διασκεδαστούν και οι όποιοι ανησυχούντες και να μας πούν οι άνθρωποι, ότι, με υπογραφή βέβαια, ότι για 30, 40, 50 χρόνια
τα παιδιά και τα εγγόνια μας δεν αντιμετωπίσουν πρόβλημα νερού από τις υπεραντλήσεις. Φίλες και φίλοι, να περάτε καλά. Μέχρι την επόμενη συνάντηση. Καλό σας βράδυ.